πλησιάζουμε πια στο τέλος της εκδήλωσης. Όπως θα ακούσατε, ήταν ένας άνθρωπος αξιόλογος και πολύ ενδιαφέρον, που είχε πολλά να μας πει. Το 2015, την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε μαζί του, είχα τη χαρά να τον γνωρίσω κι εγώ. Μου έκανε εντύπωση πόσο ζωηρός, θετικός και δραστήριος άνθρωπος ήταν. Και με πολύ χιούμορ, πολύ ευχάριστο στην παρέα, έτσι. Και γεμάτος ιδέες για δράση. Είχαμε πάει, ήταν και ο Φώτης τότε μαζί, και είχαμε πάει στο μοναστηράκι, ήπιαμε ένα κρασί και συζητήσαμε. Συζητήσαμε πολλά θέματα και για την λειτουργία της Ένωσης Αθέων και για την εμπειρία του από αθειστικές οργανώσεις. Ένα από τα πράγματα που συζητήσαμε ήταν και οι τρόποι ανέβρεσης πόρων, γιατί εμένα πάντα με απασχολούσε πολύ αυτό, και μου έστειλε αργότερα ένα μήνυμα με διάφορες ιδέες βασισμένες στην εμπειρία του. Και νομίζω ότι όλα αυτά είναι καλό να τα αξιοποιήσουμε, να τα συζητήσουμε τα μέλη μας μεταξύ μας, ώστε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι με βάση την εμπειρία αυτή. Όλα αυτά βέβαια χρειάζονται προσαρμογή στα καθημάς, χρειάζονται άτομα πρόθυμα να αφιερώσουν χρόνο. Κάποια φορά από αυτά μπορούμε να τα εφαρμόσουμε, κάποια άλλα ίσως όχι. Αλλά νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος να τιμήσουμε τη μνήμη του Χρήστου είναι να συνεχίσουμε τη δράση μας, που είναι και η δική του δράση. Να βρούμε τρόπους να την αναπτύξουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Δηλαδή αυτό έλεγε και ο ίδιος. Γιατί ο Χρήστος ήταν άνθρωπος της δράσης, με πολύ μεγάλο και πολύ σημαντικό έργο. Ας βάλουμε λοιπόν ο καθένας από ένα λιθαράκι ώστε να συνεχιστεί αυτό το έργο. Και κλείνοντας, θέλω να διαβάσω δύο πολύ μικρά κείμενα που είχε επιλέξει ο Χρήστος Τζανετάκος για την κηδεία της συζύγου του, της Άλλης. Και νομίζω ότι ταιριάζουν πολύ και στον ίδιο. Είναι ένα κείμενο του Μπέρτραντ Ράσελ που λέει: ο καλύτερος τρόπος για να ξεπεράσεις τον φόβο του θανάτου είναι να διευρύνεις σταδιακά τα ενδιαφέροντά σου και να τα κάνεις όλο και πιο απρόσωπα, ώσπου σιγά σιγά οι τύχοι του εγώ υποχωρούν και η ζωή σου ενώνεται όλο και περισσότερο με την παγκόσμια ζωή. Κάθε ανθρώπινη ύπαρξη πρέπει να είναι σαν ποτάμι. Μικρό αρχικά, περιορισμένο ανάμεσα στις όχθες του, κυλώντας ορμητικά πάνω από βράχους και καταράκτες. Σιγά σιγά το ποτάμι πλαταίνει, οι όχθες χαμηλώνουν, το νερό κυλά πιο ήρεμα και τελικά, χωρίς καμία ορατή διακοπή, γίνεται ένα με τη θάλασσα και χάνει ανώδυνα την ατομική του ύπαρξη. Ο άνθρωπος που στα γερατιά μπορεί να δει έτσι τη ζωή του, δεν θα υποφέρει από το φόβο του θανάτου, αφού όλα όσα τον μοιάζουν θα συνεχιστούν. Και αν με τη μείωση της ζωτικότητας αυξηθεί η κόπωση, η σκέψη της ανάπαυσης θα είναι ευπρόσδεκτη. Εύχομαι να πεθάνω ενώ εργάζομαι, γνωρίζοντας πως άλλοι θα συνεχίσουν αυτό που εγώ δεν μπορώ πλέον να κάνω, ικανοποιημένος με τη σκέψη ότι έγινε κάθε τι το δυνατόν. Αυτά είπε ο Μπέρτραντ Ράσελ. Και ένα απόσπασμα από το έργο του Σάμιουελ Μπάτλερ: πέφτω να κοιμηθώ με τη βέβαιη ελπίδα ότι ο ύπνος μου δεν θα διακοπεί και ότι μόνο που ξεχνώ τα πάντα, ωστόσο δεν θα ξεχαστώ από όλους, αλλά θα συνεχίσω τη ζωή μου στις σκέψεις και τις πράξεις όσων αγαπούσα.